Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Γρηγόρης Καλδέλης, υπεύθυνος του γραφείου ΣΕΠ Πλωμαρίου. Έχω πολύ μεγάλη χαρά που απευθύνομαι σήμερα σε εσάς, γιατί η κόρη μου ήταν υποψήφια και τελειώνει φέτος. Θα σας μιλήσω λίγο για τις στρατιωτικές σχολές. Βρισκόμαστε σε μια φάση όπου έχουν γίνει ήδη οι αιτήσεις και έχει σταθεροποιηθεί ο αριθμός που έχει στείλει τα δικαιολογητικά. Έχουν εγκριθεί στις 31 Μαΐου και έχουν ενημερωθεί υπόχρεοι. Ξέρουμε ότι αρχές Ιουλίου είναι ήκαρη, γύρω στις 24 είναι η Θεσσαλονίκη σας κτλ. Έχει βγει δηλαδή ήδη το πρόγραμμα. Άρα σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε στην προετοιμασία, δηλαδή κάνουμε προπονήσεις, έτσι, σφαίρα, προπονήσεις στο μήκος και στα υπόλοιπα αθλήματα. Προκειμένου να πάμε στις σχολές, στη σχολή πρώτη προτίμησης, να δώσουμε τις εξετάσεις. Προσέχουμε να έχουμε μαζί μας και να μην ξεχάσουμε το καρτελάκι υποψηφίου, την ταυτότητά μας και τη φωτοτυπία της αίτησης που είχαμε στείλει αρχικά. Αυτά τα τρία σημεία. Τη φωτοτυπία της αίτησης που είχαμε κάνει στην αρχή. Εντάξει. Την έχετε κρατήσει. Το γράφουμε. Η προκήρυξη το έγραφε, αλλά πολλές φορές δεν τα βλέπουμε όλα. Λοιπόν. Να πούμε λίγο ότι εκεί πέρα θα κάνουμε ψυχοτεχνικές δοκιμασίες, θα κάνουμε αθλητικές δοκιμασίες και επίσης υγειονομικές δοκιμασίες, δηλαδή θα πάρουμε ένα παραπεμπτικό. Υπάρχουν ήδη κάποιοι. Υπάρχουν, παιδιά. Όσοι κάνατε αίτηση για στρατιωτικές. Στρατιωτικές έχουμε, έτσι. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα παραπεμπτικό από τη σχολή και θα μας στείλουν για υγειονομικές εξετάσεις, έτσι, κτηνογραφίες, όρεκα κτλ. Στα νοσοκομεία. Επίσης έχουμε τα αγωνίσματα. Τα αγωνίσματα είναι δύο ειδών. Είναι τα δύσκολα για τα όπλα και τα εύκολα για τα σώματα. Αν έχουμε δηλώσει όπλα και σκοπεύουμε να δώσουμε και στην αστυνομία. Είχαμε τσεκάρει την αντίστοιχη ένδειξη και αν περάσουμε στα αγωνίσματα του στρατού στα όπλα, τότε δεν χρειάζεται να πάμε να δώσουμε τις εξετάσεις στην αστυνομία. Έτσι, θα ειδοποιήσει δηλαδή μια σχολή την αστυνομία, μην δίνουμε δύο φορές. Μεγάλη προσοχή, επειδή είμαι και γυμναστής, θα έλεγα να μην βγάζουμε δύο άκυρα στο μήκος, ας πούμε, παράδειγμα, και το χάσουμε έτσι. Είναι αρκετά δύσκολο το μήκος το 360. Τα άλλα μου φαίνονται πιο βατά τα όρια. Από αθλητικής άποψης. Το χιλιάρι θέλει δουλειά. Η σφαίρα είναι μέσα όρος δεξιά-αριστερό, έτσι. Πάντως θέλει να το δουλέψουμε πριν πάμε. Και όχι τελευταία στιγμή, μην αρχίσουμε να προπονήσουμε 4-5 μέρες και θα πάμε πιασμένοι και θα μπορούμε να κουνηθούμε. Μετά πάθουμε κανένα τράβηγμα. Δηλαδή, ήδη πρέπει να αρχίσουμε να δουλεύουμε με κάποιους γυμναστές αυτά τα αθλήματα. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά το στρατό. Τώρα το μεγάλο πρόβλημα είναι η αστυνομία που φτάσαμε στο παραπέντε και δεν έχει βγει προκήρυξη. Από ό,τι κουβεντιάζεται στα διάφορα blogs, πιθανόν να μπλέκει η αναλογία 1:10, διότι βασικά ο στρατός και η αστυνομία δεν είναι μόνο σπουδές, είναι πρόσληψη στο δημόσιο. Και εκεί έχουμε τρόικα, τροϊκανούς και αναλογίες κτλ. Ήδη πέρυσι είχαμε μεγάλη συρρήκνωση και στους εξωματικούς και στους απλούς αστυνομικούς. Με αποτέλεσμα να ανεβούν οι βάσεις. Φέτος βεβαίως η στατιστική ίσως τις περιορίσει λίγο, αλλά προς το παρόν δεν ξέρουμε τις θέσεις και χωρίς να ξέρουμε τις θέσεις είναι πολύ δύσκολο. Πάντως επειδή το διάστημα που θα μας δώσουν για να κάνουμε αιτήσεις, οι αιτήσεις γίνονται παιδιά στα αστυνομικά τμήματα, αυτοπροσώπους, πάμε στα αστυνομικά τμήματα, αφού πάρουμε τα χαρτιά από το Δήμο, ταυτότητες κτλ. Μας μετρούν το ύψος 1,70, έτσι. Και κάνουμε την αίτηση στο αστυνομικό τμήμα αυτοπροσώπους. Πρέπει όσοι υποψήφοι ενδιαφέρονται για αστυνομία, μην περιμένουν να έρθει στο σχολείο η προκήρυξη κάποια στιγμή και πότε θα έρθει η ειδοποίηση του δευτεροβάθμιου κτλ. Κάθε μέρα στο Google να χτυπάνε τη λέξη αστυνομία στο Google και η πρώτη τέτοια που θα βρούνε είναι το site της αστυνομίας. Κάτω-κάτω έχει τις δημοσιευμένες προκήρυξεις. Η τελευταία προκήρυξη σήμερα είναι 4/6. Ό,τι βγει μετά από εκεί, πιθανόν θα είναι η προκήρυξη που μας ενδιαφέρει. Για να πάμε κατευθείαν στην αστυνομία. Τώρα, όσον αφορά τις γυμναστικές ακαδημίες, τα ΤΕΦΑ, εκεί έχουμε 4 αγωνίσματα, 4 για τους άντρες, 4 για τις γυναίκες. Διαλέγουμε 3 από αυτά. Έχει και κολύμπι μέσα.
Σταγωνίσματα προσέχουμε ότι για το ΤΕΦΑ δεν υπάρχουν όρια, υπάρχουν μόνο επιδόσεις. Δηλαδή και τίποτα να μην κάνουμε, μπορούμε να μπούμε με τους βαθμούς που έχουμε γράψει κανονικά. Προτιμάτε, λέει ο καλός μαθητής και έχει καλός αθλητής. Ναι, δεν παίζει κανένα ρόλο. Βεβαίως, όσοι ενδιαφέρονται για τα ΤΕΦΑ, έχει βγει πρόγραμμα συγκεκριμένο, ξεκινάνε πολύ νωρίς. Και πάμε στην Αθήνα. Έχει έρθει χαρτί σε κάθε σχολείο που λέει τις ημέρες, τις ώρες και ανάλογα με το επώνυμο κάθε μαθητή που θα πάνε τα δικαιολογητικά. Έτσι. Βεβαίως η απασχολησιμότητα στους γυμναστές είναι τραγική. Και εγώ γυμναστές είμαι. Ας έπινε αναλογία να προς 150. Και πάμε σε λίγο θα έρθουν οι Ακαδημίες του Εμπορικού Ναυτικού, λίγα και μηχανική, αγόρια και κορίτσια. Από το δεύτερο και το τέταρτο πεδίο πρέπει να καταθέσουμε αίτηση αυτοπροσώπωση σε μια σχολή. Βολεύει εδώ πέρα στη Χίο. Μπορούμε να μπούμε στο καράβι και να πάμε να δώσουμε την αίτηση. Τσάκα τσάκα. Έχει και τα δύο. Και τα δύο. Οι νούσες είναι επίαρχοι. Οι νούσες. Ναι, απέναντι. Απέναντι. Το ίδιο. Το ίδιο. Και τα δύο. Ναι, μπορούν. Προσέχουμε ότι και για μαθητές που είναι σε άλλη κατεύθυνση και τα λοιπά ή που δεν, αν και τα μόρια είναι πάρα πολύ χαμηλά, μπορούν με ένα ποσοστό, τουλάχιστον μέχρι πέρυσι υπήρχε ένα ποσοστό με το πολιτήριο. Είναι σημειώσει μια άλλη αίτηση. Υπάρχουν δύο-τρεις διαφορετικές, μία για τα ΕΠΑΛ, μία για τους κανονικούς με δεύτερο τέταρτο μηχανογραφικό και μία άλλη με το πολιτήριο. Δηλαδή, ένας μαθητής, έχω στείλει εγώ μαθήτρια θεωρητικής που δεν πέρασε πουθενά στην σχολή Πλοιάρχων, κορίτσι, και τώρα έχει πάει παντού στη Βραζιλία και τα λοιπά. Πρώτος μισθός 5.000 μου είπε 600, είναι τρισευτυχισμένοι, δεν θα έκανε τίποτα στη ζωή του. Αρχίζει να αγαπάει αυτό που κάνει, έτσι. Και το αγαπάει. Γιατί δεν είναι εύκολο επάγγελμα. Μόνο ένα πολιτήριο. Όχι, χωρίς μηχανογραφικό μπορεί ένας μαθητής θεωρητικής να πει: έχω 17 πολιτήριο και συμπληρώνω την αίτηση με το 17 το πολιτήριο μου. Και τη τεχνολογική και απ' όλα. Λέω θεωρητική γιατί η θεωρητική δεν έχει δεύτερο τέταρτο πεδίο συνήθως. Έχει συνήθως πρώτο τρίτο. Ναι, τα ίδια ακριβώς είναι. Ναι, απλώς υπάρχουν διαφορετικά ποσοστά. Λέει, τόσο στους 100 παίρνουμε, με 10% παίρνουμε από το Γενικό Λύκειο με βαθμό πολιτηρίου, τόσο στους 100 από το ΕΠΑΛ κτλ. Το γράφει η προκήρυξη. Αλλά η προκήρυξη δεν έχει βγει και πρέπει και αυτή συνέχεια να την έδειξε. Μην χάσουμε από σήμερα μέρες. Όλα αυτά θα βγουν από μένα σε μέρα. Τι θέλετε να ρωτήσετε. Θα το πούμε παρακάτω, ναι. Το 10% πιο για το χρόνο. Ναι. Που είναι για φέτος τελευταία χρονιά. Ναι, τελευταία φορά φέτος. Το 10% των θέσεων, ναι. Αυτά από μένα και σας ευχαριστώ. Ναι.